Θα μου επιτρέψεις να αρχίσει να πω μια κουβέντα για την ομάδη αντιχείρη ίσως, όπως σας καλούμε να βρισκόμαστε σε αίθουσες από την πόλη χωρίς καρέκλες, μουσικό σχολείο χωρίς καρέκλες, αποδεκτά κυβερνητική χωρίς καρέκλες. Έχουμε στην επόμενη αίθουσα να κλειστένες καρέκλες. Σου λέω κάτι. Και τις καρέκλες τι λέει. Κυρία την ομάδη, κυρία την ομάδη. Για την ομάδα. Κυρίες και κύριοι αγαπητοί φίλοι, ο Σύλλογος των Οργανώτων και Τεχνών τιμάει σήμερα τη ζωή του έργου του μεγάλου διανοητή, διαγωνιστή και επαναστάτη Ρίκα Φεραίου. Κοντά στο Ρίκα όμως, δεν πρέπει, τουλάχιστον απόψε, να ξεχνάμε και τους συντρόφους που μαρτύρησαν μαζί του. Και νιώθω την υποχρέωση να τους αναφέρω. Μαζί με τον Ρίκα λοιπόν στις 24 Ιουνίου, στον πύργο Νεπόης του Βελιγράδη, σπραγγαλίστηκαν ο Ευστράτιος Αυγέντης, ο Δημήτριος Νικολίδης, ο Αντώνιος Κορονιός, ο Ιωάννης Καρατζάς, ο Θεοφάνης Γεωργίου Φράντσες, ο Ιωάννης Σιμανουήλου, παιδευτός του Παναγιώτη Σιμανουήλου. Οι περισσότεροι από αυτούς Μακεδόνες. Και ελπίζουμε ακόμα αυτή την περίφημη έκδοση Έμος Ανθολογία Βαλκανικής Ποίησης. Θεωρούμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό έργο. Δεν υπάρχει προηγούμενο. Και ελπίζουμε, ευχόμαστε, ότι θα υπάρχει συνέχεια. Η πολιτεία θα βοηθήσει έξω από κυβερνητικές παρεμβάσεις ή άλλες σκοπιμότητες να συνεχιστεί αυτή η συνεργασία σε αυτό το έργο προς όφελος όλων των γαλλικών λαών. Θεωρούμε ότι αυτή η έκδοση δεν είναι απλώς μία ανθολογία, είναι μία αλληλογνωριμία, είναι ένα αντάμωμα των βαλκανικών λαών που μέσα στο κονέκτηρ της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, κάτω από τον ζυγότο τουρκικό, μαζί δημιουργήσαν, μαζί φτιάξαν τραγούδια, μαζί φτιάξαν παραμύθια, μαζί χορέψανε, μαζί πλεντήσανε. Ευχαριστώ ακόμα τους δύο καθηγητές, την κυρία Άντια Φραντσή και τον κύριο Παναγιώτη Πουλά, που πρόθυμα, πάρα πολύ πρόθυμα, δέχτηκαν όσα προβλήματα έχουν να είναι απόψε μαζί μας, να μας μιλήσουν για το Ρίκα Βελιστινελή και για την ποιητική ανθολογία. Θέλω να σας ευχαριστώ τους φίλους Παναγιώτη Σαββατόπουλου και της Έλληνα Παναγιώτου, τους διευθύνους ηθοποιούς, που δέχτηκαν να είναι απόψε μαζί μας για να διαβάσω ποιμάτα μας στην ανθολογία. Παρακαλώ τον κύριο Μουρά, την κυρία Φραντζή, τον κύριο Σταματόπουλο και την κυρία Παπαδημητρίου να πάρουν στο πάγο. Ευχαριστώ. Οι οργανωτές της που είχαν την καλοσύνη να μας τιμήσουν με την πρόσκληση. Θα σας μιλήσω λίγο για τον Ρίκα και θα κρατηθώ λίγο στην γραμμή κάποιων πληροφοριών που σχετίζονται και με τον Έμο, αλλά ουσιαστικά για την ανθολογία βαλκανικής ποίησης θα σας μιλήσει ο κ. Μουλάς. Αν στην αφήγηση της ιστορίας διαπλέκεται σχεδόν πάντα η πραγματικότητα με τον μύθο, στην περίπτωση του Ρίκα Βελεστινλή, τα μυθολογούμενα για τη ζωή του υστερούν σε σύγκριση με τις πραγματικότητες που διαμόρφωσαν με τη σειρά τους τη σχετική μυθολογία. Η ζωή και το έργο του Ρίκα διαπνέεται από τις ιδέες του διαφωτισμού, αλλά και τη ρομαντική ορμή για ριζωτόμες αλλαγές. Για τα πρώτα χρόνια της ζωής του Ρίκα, οι πληροφορίες που διαθέτουμε είναι σχετικά περιορισμένες, παρά το γεγονός ότι η προφορική παράδοση μας παρήχε πλήθος αφηγήσεων για τα νεανικά του χρόνια στο Παλαιστίνη. Ο Ρίκας διάλεξε και χρησιμοποίησε πάντα για επώνυμό του τον τόπο καταγωγής του, Βελεστινλής.
Άλλοι σύγχρονοι του, αλλά και μεταγενέστεροι, διάλεξαν γι' αυτόν τη λογιότερη προσωνυμία Φεραίος από την αρχαία ελληνική πόλη των Φερών που βρίσκεται κοντά στο Βελεστίνο. Για τη χρονολογία της γέννησής του, την οικογενειακή του κατάσταση, καθώς και τις πρώτες σπουδές του στη Θεσσαλία, υπάρχουν ποικίλες εικασίες, αλλά πολύ λίγα στοιχεία μπορούν να διατυπωθούν με βεβαιότητα. Σύμφωνα πάντως με τη δική του δήλωση το 1797, όταν συνελήφθη από τις Αυστριακές Αρχές, ήταν 40 ετών. Παίρνοντας ως δεδομένη μια δήλωση που οι ειδικές συνθήκες σύλληψης τη καθιστούν αυτόκριμα αναξιόπιστη, πιθανολογούμε με σχετική επιφύλαξη ότι γεννήθηκε το 1757. Για την οικογένεια του Λίγα, οι πληροφορίες προέρχονται από τις τοπικές παραδόσεις που τη φέρνουν ως μία από τις πλέον ευκατάστατες της περιοχής. Πληροφορίες που, αν και καλύπτονται από την ηθική διάσταση της ηρωικής του προσωπικότητας, δεν στερούνται βάσεις, καθώς αιτιολογούν τη δυνατότητά του να φύγει από τη Θεσσαλία για την Κωνσταντινούπολη και τις παραδυνάδιες ηγεμονίες και παράλληλα με τις λοιπές επαγγελματικές του δραστηριότητες να συστηματοποιήσει τις γνώσεις του και να αναδειχθεί σε γραμματικό και δραγμά. Ως προς τη σχολική παιδεία του Ρίγα, διαθέτουμε τις πληροφορίες της τοπικής παράδοσης που τον θέλουν μαθητή στη Ζαγορά και στα Μπελάκια, αλλά και δάσκαλο για σύντομο χρονικό διάστημα στον Κισό του Κιλίου. Ανεξακρίβωτη πάντως παραμένει η επικρατούσα άποψη ότι η αιτία που τον υποχρέωσε να απομακρυνθεί από τη Θεσσαλία ήταν η δολοφονία ενός Τούρκου που προσέβαλε τον πατέρα του και τον ίδιο. Το βέβαιο παραμένει ότι η μετακίνησή του στην Κωνσταντινούπολη του προσέφερε τη δυνατότητα να ασχοληθεί με το εμπόριο και τα γράμματα και να μπει στο θανατζώτικο περιβάλλον με τη συμπαράσταση αρχικά του Αλέξανδρου Υψηλάντη. Μετά το 1786, ο Ρίγας μετακινείται προς τη Βλαχία, όπου και αναλαμβάνει καθήκοντα δραματικού στο τοπικό άρχοντα Φραγκοβεάνου. Στη συνέχεια ο Ρίγας συνδέεται με τον Μαυρογέννη, ο οποίος είχε αναδειχθεί σε οσποδάρο της Βλαχίας χωρίς τη συγκατάθεση του κύκλου των Φαναδιωτών και είτε ως γραμματικός του κατά μία εκδοχή, είτε ως έπαρχος Κραϊόβας κατά μία άλλη εκδοχή, αντιλαμβάνεται τα διαλυτικά φαινόμενα που έχουν αρχίσει να εκδηλώνονται στην Οθωμανική Αυτοκρατορία. Εκεί ενδεχομένως είχε την ευκαιρία να γνωρίσει τον ισχυρό τοπάρχη, τον Πασφάνογλου, ο οποίος σύντομα μετατράπηκε σε αποστάτη της Οθωμανικής πύλης. Το 1788, μετά την κατάληψη του Βουκουρεστίου από τους Αυστρορώσους, ο Ρίγας εγκαταλείπει τον Μαυρογέννη και περνά στο στρατόπεδο των Αυστριακών, αναλαμβάνοντας χρέη γραμματικού των ελληνικής καταγωγής βαρώνων Ντελαγκεφέλντερ. Το 1790 μεταβαίνει στη Βιέννη και μέσα σε μισό περίπου χρόνο τυπώνει τα δύο πρώτα του βιβλία και προαναγγέλει την έκδοση ενός τρίτου που δεν πραγματοποιήθηκε. Τα βιβλία αυτά, τα οποία προφανώς είχε ετοιμάσει ήδη πριν από την άφηξή του στη Βιέννη, εγκαινιάζουν το διαφωτιστικό έργο του Ρίγα και προβάλλουν την προσωπικότητά του στο πλαίσιο του παιδαγωγικού ρόλου που είχε αναλάβει. Το πρώτο είναι το σχολείο των τελικάτων εραστών, στο οποίο περιέχονται 6 μεταφρασμένα από τα γαλλικά ερωτικά διηγήματα του Ρετίφ de la Bretonne, τα οποία απέδωσε ο Ρίγας αρκετά ελεύθερα, σύμφωνα με το πνεύμα που επικρατούσε εκείνη την εποχή, και τα εμπλούτησε με την ένταξη ορισμένων γνωστών θανατιώτικων τραγουδιών από αυτά που κυκλοφορούσαν τότε με τη μορφή της χειρόγραφης ανθολογίας. Το δεύτερο βιβλίο κυκλοφορείται φυσικής απάντησμα και είναι μια προσπάθεια του Ρίγα να εκλαϊκεύσει επιστημονικές γνώσεις ερανισμένες από γερμανικά και γαλλικά εγχειρίδια. Το τρίτο βιβλίο που είχε προαναγγείλει χωρίς ωστόσο να το εκδώσει είναι το πνεύμα των νόμων του Μοντεσιέ. Ένα βιβλίο που ανταποκρίνεται στην ανάγκη διδασκαλίας νομικού και πολιτικού προσανατολισμού. Τα έργα αυτά, αν και διαφορετικά από την άποψη του ιδεολογικού τους πλαισίου, καθώς καλύπτουν αφενός λογοτεχνικές και αφετέρου επιστημονικές ζητήσεις, φανερώνουν το Ρίγα πολέμιο κατά των προλήψεων και των δυσδαιμονιών και με έντονο το ενδιαφέρον για την εισαγωγή των νέων δημοκρατικών ηθών στην κοινωνία. Με την επιστροφή του στη Βλαχία έχουμε πλέον σαφή τεκμήρια
ότι ο Ρήγας παράλληλα με την ιδιότητα του γραμματικού ασκούσε το επάγγελμα του εμπόρου και διέθετε μεγάλη κτηματική περιουσία. Η κατοικία του ήταν σε αρχοντική περιοχή του Βουκουρεστίου και ήδη από το 1791 είναι μόνιμα εγκαταστημένος εκεί, έχοντας μάλιστα μαζί του τη μητέρα του και ένα τουλάχιστον αδερφό του. Η περίοδος αυτή συνδέεται με μεγάλες ιστορικές αλλαγές που διαμορφώνουν τη ριζοτόμο συνείδηση του Ρήγα. Η ανακοχή μεταξύ Αυστριακών και Τούρκων του 1790 συμπληρώνεται με το τέλος των Ρωσικών πολέμων και τη συνθήκη του Ιασίου του 1792. Ο Ρήγας αντιλαμβάνεται πως δεν μπορούν οι Έλληνες να στηρίζονται ούτε στους Αυστριακούς ούτε στους Ρώσους. Η σχέση του με τον γαλλικό διαχωρισμό ανανεώνεται μέσα από τα κηρύγματα της Γαλλικής Επανάστασης. Ο Ρήγας μελετά το Γαλλικό Επαναστατικό Σύνταγμα, μεταφράζει μεταστάσιο και μαναφετέλη, σχεδιάζει τη Μεγάλη Χάρτα της Ελλάδας και των Βαλκανίων, συνθέτει το Θούριο και τα άλλα πατριωτικά του τραγούδια. Το 1796 ταξιδεύει για μια ακόμα φορά προς τη Βιέννη και προχωρά στην έκδοσή τους. Η Χάρτα του Ρήγα είναι ένα πολύπλοκο έργο που υπερβαίνει κατά πολύ τη γεωγραφική απεικόνιση της ευρύτερης περιοχής των Βαλκανίων. Περιλαμβάνει την ονομαζόμενη επεδογραφία Κωνσταντινούπολεως, δηλαδή το χάρτη της πόλης και του Βοσπόρου, τη Χάρτα της Βλαχίας και μέρους της Τρανσιλβανίας, τη Χάρτα της Μολδαβίας και μέρους των γειτονικών επαρχιών και τη Χάρτα της Ελλάδος. Το μνημειώδες αυτό έργο εμπλουτίζεται με ιστορικό και εγκυκλοπαιδικό υλικό και παραθέτει πλάι στα σύγχρονα τοπονύμια τα αρχαία ελληνικά. Αναφέρεται σε ιστορικά γεγονότα, σχεδιάζει αρχαία νομίσματα, συντάσσει καταλόγους σημαντικών προσώπων της ιστορίας μας, παραθέτει χρονολογίες μαχών, αναπαράγει αρχαία επιγράμματα. Γίνεται νομίζω αντιληπτό πως η Χάρτα του Ρήγα είναι μια απεικόνιση του μεγάλου σχεδιασμού του για την ενότητα των Βαλκανίων και την αντίληψή του για την ιστορική συνέχεια. Παράλληλα με τις χαρτογραφικές του εκδόσεις, ο Ρήγας αναθέτει και το σχεδιασμό μιας παράστασης του Μεγάλου Αλεξάνδρου σε ένα πολύ γνωστό χαράκτη, τον Φεντερίκο Μίλλερ. Την παράσταση αυτή πλαισιώνουν 4 στρατηγοί του Μεγαλέξανδρου και απεικονίζονται επίσης σκηνές μαχών με επεξηγηματικά σχόλια και βιογραφικά στοιχεία. Τον ίδιο καιρό τυπώνει και παλαιότερες μεταφράσεις στις αντιφραστικές του εργασίες. Ένα βιβλίο που κυκλοφορείται ηθικός τρίπους και το οποίο περιλαμβάνει τη μετάφραση του δράματος του Μεταστασίου Ολύμπια, την έμετρη απόδοση του διηγήματος του Μανοντέλη Κοσκοπούλα των Άλπων, αλλά και μια μετάφραση του συνεργάτη του, Αντώνιου Κορονιού, του Ιδηλίου του Γκέσνερ, πρώτος ναύτης. Επίσης παίρνει μέρος σε μια μεταφραστική προσπάθεια που έχει ξεκινήσει ο Κωνσταντίνης Λόγιος και ποιητής Γεώργιος Σακελάριος και μεταφράζει μέρος του 4ου τόμου του περιζήτη του βιβλίου του Αβάρου Παρτελεμή, Περιήγηση του Νέου Ανάσταση. Όλες αυτές οι εκδοτικές δραστηριότητες του Ρήγα είναι απολύτως νόμιμες. Ενώ την ίδια περίοδο, ο Θούριος και ο Πατριωτικός Ύμνος, τα δύο πατριωτικά άσματα που με βεβαιότητα μπορούμε να του αποδώσουμε, ακούγονται στις συγκεντρώσεις στη Βιέννη και κυκλοφορούν σε χειρόγραφα από χέρι σε χέρι. Ο Ρήγας, παράλληλα με την νόμιμη δράση, προετοιμάζει την επαναστατική κίνηση που στόχο είχε τη συνένωση όλων των Βαλκάνιων εναντίον του Σουλτάνου και της Οθωμανικής Δύναμης. Η φάση προετοιμασίας συνδέεται με τα δύο επαναστατικά φυλάδια, τα οποία τύπωσε σε μεγάλο αριθμό αντιτύπων, γύρω στις 3.000 αντίτυπα το κάθε ένα από τα φυλάδια, με σκοπό την παράνομη κυκλοφορία του στην πατρίδα. Πρόκειται για το στρατιωτικό εμβόλιο, το οποίο ήταν εναρμισμένο από στρατιωτικούς κανονισμούς γερμανικού εγχειριδίου πολέμου, που συνοδευόταν από ένα προήμιο δημοκρατικής κατοίκησης και το επαναστατικό μανιφέστο, που ξεκινούσε με το σύνθημα «Ελευθερία, ισοτιμία, αδελφότητας». Το επαναστατικό μανιφέστο περιλάμβανε την προκήρυξη, ένα θερμό διακηρυκτικό κείμενο, το Σύνταγμα, που κυκλοφορούσε νέα πολιτική διοίκηση των κατοίκων της Ρούμελης, της Μικράς Ασίας, των Μεσογείων Νήσων και της Βλαχοβογδανίας, και τέλος το Θούριο. Ο Θούριος
με τα συγκεκριμένα περιεχόμενά του, δεν είναι απλώς ένα πατριωτικό άσμα. Ο Κωστής Παλαμάς έλεγε ότι είναι ο λιγότερον στίχη και περισσότερον κραυγέ. Μόλις τους προφέρουμε και όπως με τα μαγικάς λέξεις οι αράπητες των παραμυθιών, ούτω με εκείνας εμφανίζεται ενώπιόν μας μία εικόνα, η σκλαβιά. Πάντως ο Ρήγας με τον Θούριο διαμορφώνει μια διακήρυξη της αξιοπρέπειας του ανθρώπου και του αιτήματος της ελευθερίας, ως σκοπού που υπερβαίνει και αυτή την ίδια τη ζωή. Μέσα από τους στίχους του καλεί όλους αξιωματούχους και υπηκόους, χριστιανούς και Τούρκους, να αντισταθούν την τυραννία του Σουλτάνου. Πρόθεση του Ρήγα είναι η δημιουργία κράτους δικαίου, το οποίο να στηρίζεται στην αυτοδιάθεση των ομάδων που το απαρτίζουν. Πατρίδα ορίζεται η χωρική έννοια, η οποία συνδέει με κοινά συμφέροντα της επιμέρους αυτοτελής ομάδας υποδούλων, ανεξάρτητα από φιλετική ή θρησκευτική προέλευση, ανεξάρτητα από ταξικά εμπόδια. Η συλλογική αλληλεγγύη προτείνεται ως συνεκτική δύναμη, η οποία θα συνενώσει όλες αυτές τις ομάδες. Αν και στο Θούριο ενσωματώνονται οι ιδέες της Γαλλικής Επανάστασης, ο αγώνας για την ανάκτηση της ελευθερίας και την εμπέδωση της ισότητας και της δικαιοσύνης βασίζεται αποκλειστικά στις δυνάμεις των υποδούλων. Αυτά λοιπόν τα δύο φυλάδια, συσκευασμένα σε 3 κυβότια, απέστειλε στο κατάστημα του Αντώνη Νιώτη στην Τεργέστη και έγραψε τη μοιραία επιστολή προς τον σύντροφό του Αντώνη Κορονιό, λέγοντάς του για το περιεχόμενο των κυβωτίων και ζητώντας του να τα παραλάβει, ώσπου ο ίδιος να φτάσει στην Τεργέστη. Η επιστολή αυτή έπεσε στα χέρια του συνεταίρου του Κορονιού, του Κοζανίτη Δημητρίου Οικονόμου, ο οποίος τους κατέδωσε στην Αυστριακή αστυνομία. Με την άφηξή του στην Τεργέστη ο Ρήγας συνελήφθη. Η μετάβασή του στη Βιέννη και η ανάκρισή του, μαζί με τους υπόλοιπους συντρόφους του, κατέληξε στην παράδοσή του στον Τούρκο Καϊμακάμι του Βελιγραδίου στις 10 Μαΐου του 1798. Όσοι από τους συντρόφους του δεν ήσαν Οθωμανοί υπήκοοι, απελάθηκαν. Ο Ρήγας μαζί με τους Ευστράτιο Αργέντη, Δημήτριο Νικολίδη, Αντώνιο Κορονιό, Ιωάννη Καρατζά, Θεοχάρη Γεωργίου Τιντούντζια, Ιωάννη και Παναγιώτη Εμμανουή, φυλακίζονται στον πύργο Νεπόης του Βελιγραδίου, όπου βασανίζονται και στραγγαλίζονται στις 24 Ιουνίου του 1798. Η παράδοση λέει ότι τα σώματά τους ρίχτηκαν στον Δούναβο, ενώ οι τουρκικές αρχές διέδωσαν ότι οι 8 δεσμότες απέδρασαν. Αν και η επαναστατική προετοιμασία του Ρήγα είχε όλα τα γνωρίσματα του ενθουσιασμού, αλλά και της απειρίας. Αν και η συνωμοτική οργάνωση δεν φαίνεται να είχε φτάσει στο σημείο οριμότητας που θα συνιστούσε μια πραγματική εταιρεία, που θα ήταν αναγκαία προϋπόθεση για τη δημιουργία της Πανβαλκανικής Επανάστασης που οραματίζονταν, ένα είναι βέβαιο. Το όραμα του Ρήγα έδρασε πολλαπλασιαστικά μετά την ηρωική του θυσία. Ο μύθος γύρω από το πρόσωπό του υπήρξε ο καταλήτης που κινητοποίησε νέες δυνάμεις που δούλεψαν για την απελευθέρωση του γένους. Το όραμα του Ρήγα για τη συνένωση των κατοίκων της Βαλκανικής και τη δημιουργία ενός πολυεθνικού κράτους δεν έγινε ποτέ πραγματικότητα. Ο Ρήγας, ωστόσο, μας άφησε παρακαταθήκη το σχεδιασμό της Βαλκανικής Συνομοσπονδίας, που η πρώτη πολιτική της πράξη θα ήταν η αποκαθήλωση των απολυταρχικών καθεστώτων, που ίσχυαν από τη Βυζαντινή Αυτοκρατορία έως την Οθωμανική και η επαναφορά σε ισχύ της ελληνικής δημοκρατίας. Παρά το γεγονός ότι το ιστορικό υπόβαθρο της κατασκευής αυτής είναι ασαφές και ανέκδοτο, όπως χαρακτηριστικά υποστήριξε ο Αριστόβουλος Μάνεσης, παρέμεινε πάντα στον ορίζοντα των προσδοκιών κάθε φιλελεύθερου πολίτη που ήλπιζε στην ειρήνη και την ενότητα των βαλκανικών λαών. Το πολιτικό πεδίο από τους Έλληνες πολιτικούς μόνο ο Παπαναστασίου πίστεψε σε αυτή την ιδέα. Αλλά οι ιστορικές εξελίξεις δεν ευνόησαν μια τέτοια πορεία. Αντίθετα, οι ιδεολογικοί και πολιτικοί διαχωρισμοί αφάνισαν για μεγάλα χρονικά διαστήματα κάθε στοιχείο κοινότητας μεταξύ των βαλκανικών λαών. Δεν είναι ωστόσο τυχαίο ότι κάτω από την επιφάνεια των πολιτικών αντιθέσεων
βρίσκονταν πάντα μια κοινή πολιτισμική παράδοση, που μπορούμε να την αναγνωρίσουμε σε κοινά στοιχεία του λαϊκού μας πολιτισμού. Το παράδειγμα που μας δίνει το δημοτικό τραγούδι του Μικρού Αδελφού, το οποίο υπάρχει σε όλες τις βαλκανικές γλώσσες, δεν είναι το μόνο. Και βέβαια, δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι η τραγούδι του Μικρού Αδελφού δεν υπάρχει στην ελληνική γλώσσα. Αυτή την αναφορά την κάνω για να συνδέσω την πραγμάτευσή μου για τον Ρίγα με την έκδοση Έμος, την οποία θα μας παρουσιάσει ο μόνιμος καθηγητής Παναγιώτης Μουλάς. Και αυτό γιατί ο Θούριος του Ρίγα, ακόμη και σήμερα, λειτουργεί ως ένα κίνητρο ενότητας των βαλκανικών λαών και προκαλεί ακόμη και σήμερα τα εθνικιστικά ανακλαστικά των Τούρκων, που εξαιτίας της παρουσίας του ως ποιητικού προλόγου του τόμου της ανθολογίας βαλκανικής ποιήσης απέσυραν τη δική του συμμετοχή. Στη δική μας μικρή συμβολή και υπόμνηση της παρουσίας του Ρίγα ως σημείο αναφοράς της ενότητας και της αλληλεγγύης των λαών, αλλά και της συνείδησης του ενεργού πολίτη, θυμίζουμε μόνο τα λόγια. Όποιος ελεύθερα συλλογάται καλά. Αγαπητοί φίλοι, θα ήθελα να σας εκφράσω πραγματικά την ευχαριστησία μου που βρίσκομαι απόψε στην ωραία σας πόλη, ως ομιλητής τουλάχιστον, ελπίζοντας ότι θα έχω την ευκαιρία να επαναλάβω αυτή την επίσκεψη. Θα σας μιλήσω, όπως ξέρετε, για τον Έμο, την ανθολογία αυτή που ετοιμάσαμε, ανθολογία που δουλέψαμε, που αρχίσαμε να τη δουλεύουμε πριν από 13 χρόνια. Θα αναφερθώ πρώτα σε ένα χρονικό στην αρχή της ιστορίας αυτής. Θα σας πάω στο Μάρτιο του 1993. Το Μάρτιο του 1993 γίνεται ένα συνέδριο στους Δελφούς σχετικά με τα πολιτιστικά προβλήματα των Βαλκανίων. Εκεί ανάμεσα σε άλλους βρίσκεται ένας επιφανής Βούλγαρος ποιητής, μακαρίτης σήμερα, πέθανε πριν από 10 χρόνια, ο Στέφαν Γκέτσεφ. Ο Στέφαν Γκέτσεφ με την ευκαιρία αυτή κάνει μια πρόταση λέγοντας ότι χρειάζεται μια συνεργασία ανάμεσα στους βαλκανικούς λαούς, χρειάζεται μια φιλία. Και ο καλύτερος τρόπος αυτής της συνεννόησης είναι η ποίηση. Ας γίνει μια ανθολογία βαλκανικής ποίησης. Δεν έχουμε τίποτα σε αυτό το επίπεδο. Δεν γνωριζόμαστε ποιητικά μεταξύ μας οι βαλκανικοί λαοί. Ο Γκέτσεφ, που είναι άνθρωπος που ξέρει πάρα πολύ καλά τα πράγματα, μιλάει σε αυτή τη φορά και δημοσιεύει λίγο αργότερα ένα κείμενο στο περιοδικό Αντί με τον χαρακτηριστικό τίτλο «Να γνωρίσουμε πριν μιλήσουμε». Πρέπει να γνωρίσουμε τους άλλους, τους γείτονές μας πριν μιλήσουμε και για αυτούς. Πρέπει να γνωριστούμε. Ο Γκέτσεφ είναι φίλος του Ελίτ. Διηγείται στο κείμενο αυτό τη συγκίνησή του για το ότι σε μια ορισμένη στιγμή ανακάλυψε τη σέρβικη ποίηση. Αυτός ως Βούλγαρος που δεν τη γνώριζε. Ότι ανακαλύπτει την ελληνική ποίηση. Εντυπωσιασμένος λοιπόν από αυτές τις ανακαλύψεις, εκφράζει σε αυτά την συγκίνησή του. Έτσι λοιπόν ρίχνει ένα σπόρο. Θυμάμαι μάλιστα ότι αυτά τα χρόνια, αρχές της προηγούμενης δεκαετίας, υπήρχαν και άλλες συζητήσεις σχετικά. Θυμάμαι ότι και εμείς στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης είχαμε σκεφτεί κάτι παρόμοιο. Υπήρχε στον αέρα και μια τέτοια ιδέα, ξέροντας
ότι τα τελευταία χρόνια, κυρίως όταν άλλαξαν τα πράγματα από την τελευταία δεκαετία, πριν από 15-20 τόσα χρόνια, άλλαξε το κλίμα στα Βαλκάνια και υπήρχε η ανάγκη μιας συνεννόησης. Ξέραμε πολύ καλά, ότι παραδείγματα, ότι υπήρχαν άνθρωποι που μετέφραζαν την ελληνική λογοτεχνία. Ξέρανε την ελληνική λογοτεχνία καλύτερα από ό,τι εμείς ξέραμε την βουλγαρική, τη σερβική, τη ρουμάνικη κλπ. Υπήρχε κάποιος Σέρβος στο Ζάγκρεπ που είχε μεταφράσει από Θάνο Βλέκα στον 19ο αιώνα ως Μανώλη Αναγνωσάκη, ο οποίος έκανε εκπομπές για την ελληνική ποίηση στο ραδιόφωνο. Ξέρουμε ότι στην Βουλγαρία, στην Σόφια, άρχισαν να διδάσκονται τα ελληνικά. Υπήρχε η κυρία Πορομάσκα, αν θυμάμαι καλά το όνομά της, η οποία δίδασκε ελληνικά. Υπήρχαν περισσότεροι από 60-70 Βούλγαροι που παρακολουθούσαν και μάθαιναν τη γλώσσα μας. Από αυτή την άποψη γινόταν κάποιες κινήσεις. Είχαμε κάποιους πρεσβευτές των γραμμάτων μας και του πολιτισμού μας σε αυτές τις χώρες και κάπως εμείς αδιαφορούσαμε. Ξέρουμε πολύ καλύτερα, όπως ξέρετε όλοι μας, την γαλλική, την εγγλέζικη, την γερμανική ποίηση, την γερμανική, την γαλλική, την αγγλική λογοτεχνία και δεν ξέρουμε καθόλου τις γειτονικές μας λογοτεχνίες. Δεν ξέρουμε τις λογοτεχνίες βέβαια επειδή δεν ξέρουμε αυτές τις αντίστοιχες γλώσσες. Υπήρχε λοιπόν η ανάγκη αυτή. Η προσπάθεια αυτή άρχισε από τους φίλους του Αντί, άρχισε από τον Χρήστο Παπουτσάκη, που μπορώ να το πω αυτή τη στιγμή, είναι και απόν, δεν θα με μαλώσει καθόλου, είναι ο πρωταγωνιστής αυτής της ιστορίας. Χωρίς τον Χρήστο Παπουτσάκη και τις συγκινητικές του προσπάθειες δεν θα ολοκληρώνονταν αυτή η έκδοση. Ο Χρήστος Παπουτσάκης είναι ο άνθρωπος που ανέλαβε να διεκπεραιώσει μια ορισμένη ανθολογία βαλκανική. Ο ίδιος πήρε την πρωτοβουλία και ο ίδιος ανέλαβε όλες τις βαριές ευθύνες σε όλο αυτό το διάστημα 13 χρόνων. Τι έγινε ακριβώς? Θεωρήσαμε ότι αυτό που χρειαζόταν ήταν πριν απ' όλα να γίνουν σε κάθε μια από τις βαλκανικές χώρες να γίνει μια επιτροπή από 3 ως 5 πρόσωπα, από 3 ως 5 ανθρώπους που θα είναι ειδικοί και οι οποίοι βέβαια θα επιλέξουν τα ποίηματα των χωρών αυτών. Βέβαια με τους ίδιους κανόνες. Αυτό που μας απασχόλησε ήταν το εξής, ότι η απολογία αυτή έπρεπε να γίνει με ίσους όρους, με τους ίδιους όρους και με τους ίσους όρους. Να μην θεωρήσει κανένας από τους βαλκανικούς λαούς ότι είναι πρώτου νομιούχος και κανένας ότι είναι κατά κάποιο τρόπο, για να το πω έτσι, ρηγμένος σε αυτή την υπόθεση. Έπρεπε να γίνουν οι επιτροπές, οι οποίες θα έχουν τα ίδια δικαιώματα και τα ίδιες υποχρεώσεις. Υπήρχαν βέβαια προβλήματα με τα οποία δεν θέλω να σας κουράσω. Ξέρετε πόσο περίπλοκα είναι τα Βαλκάνια από γλωσσική, εθνολογική κλπ. Άποψη. Εδώ υπήρχε ένα ερώτημα. Θα γίνει μια ανθολογία βάσει των χωρών, δηλαδή των κρατών της Βαλκανικής, ή βάσει των γλωσσών? Ξέρετε ότι τα πράγματα δεν συμπληκτούν πάνω. Αλβανικά δεν μιλάνε μόνο στην Αλβανία, μιλάνε και στα Σκόπια, μιλάνε και στο Κόσοβο, μιλάνε ίσως και αλλού. Από εκεί και πέρα τι σημαίνει αλβανική ποίηση επί παραδείγματι? Αυτή θα είναι μονάχα της Αλβανίας, θα είναι και θα προεκτείνεται και θα επεκτείνεται αλλού κλπ. Περίπλοκα προβλήματα. Τελικά καταλήξαμε σε 8 γλώσσες που κατά κάποιο τρόπο συνδέονται και με 8 κρατικές οντότητες. Την αλβανική θα έπρεπε να συμπεριλαμβάνεται και συμπεριλαμβάνονται
στον τόμο αυτόν του ολοκληρώθηκε, η αλβανική ποίηση, η βοσνιακή, Βοσνίας και Ερζεγοβίνης, τις αναφέρω με αλφαβητική σειρά. Η βοσνιακή λοιπόν, Βοσνίας και Ερζεγοβίνης, η βουλγαρική της Βουλγαρίας, η ελληνική φυσικά, η ρουμανική, η σερβική, η σλάβο-μακεδονική, τα Σκόπια και η τουρκική. Αυτές είναι οι χώρες, οι βαλκανικές χώρες και γλώσσες, και σε αυτές τις γλώσσες θα έπρεπε να γίνουν οι ανθολογίες. 8 λοιπόν χώρες που περιλαμβάνονται στην ανθολογία. Όμως στην ανθολογία αυτή, αν θα την ανοίξετε, θα δείτε ότι οι χώρες δεν είναι 7, δεν είναι 8, αλλά είναι 7. Γιατί είναι απλούστατο λόγο, γιατί η τουρκική αντιπροσωπεία, η οποία τελείωσε τη δουλειά της στο τέλος, εργάστηκε, την τελευταία στιγμή, πριν από μερικούς μήνες, την ώρα που τα πράγματα ήταν στο τυπογραφείο, μας έστειλε ένα γράμμα λέγοντας ότι δεν δέχονται να μπει, να υπάρχει στην ανθολογία ο Ρήγας, το απόσπασμα των Θούριο του Ρήγα, θα το δούμε, που περιλαμβάνεται στην ανθολογία αυτή, και μάλιστα απαιτούσαν κατά κάποιο τρόπο όχι μόνο να μην περιλαμβάνονται, να μην περιλαμβάνεται ο Ρήγας, απαιτούσαν να μην περιλαμβάνεται, να ισχύει αυτό για όλες τις χώρες της Βαλκανικής. Δηλαδή, σε καμιά έκδοση από τις άλλες χώρες να μην υπάρχει ο Ρήγας. Πράγμα που δεν μπορούσαμε φυσικά να το δεχτούμε, και οι Τούρκοι απεχώρησαν με δική τους ευθύνη. Γι' αυτό δεν περιλαμβάνονται στην ανθολογία μας. Απλώς το λέω για εξήγηση κλπ. Έτσι λοιπόν υπάρχουν μόνο 7 χώρες. Αυτές συγκροτούν την ανθολογία αυτή, την ανθολογία που ονομάσαμε Έμος, από το βουνό βέβαια, διότι η Χερσόνησος του Έμου, τα Βαλκάνια, περιλαμβάνονται στην Χερσόνησο του Έμου. Το βουνό αυτό καλύπτει και ενοχλεί τους βαλκανικούς λαούς. Σας είπα ότι οι όροι της ανθολογίας, των ανθολογιών αυτών, είναι ακριβώς ίσοι και είναι ακριβώς ίδιοι. Θα σας πω με ποιους όρους βασικά κάναμε την ανθολόγηση αυτή, για την οποία συμφώνησαν οι αντιπροσωπείες, οι εθνικές αντιπροσωπείες όλων των άλλων χωρών. Οι όροι ήταν οι εξής. Κάθε χώρα θα βγει μια ανθολογία βαλκανικής ποίησης σε όλες τις γλώσσες. Σε αυτές τις 8 βαλκανικές γλώσσες πρόκειται να βγει. Θα βγει τώρα στις 7 γλώσσες. Σε κάθε ανθολογία από αυτές, οι ίδιες ανθολογίες θα είναι ίδιες, μεταφρασμένες βέβαια στις αντίστοιχες αυτές χώρες. Κάθε χώρα στην ανθολογία θα διαθέτει τον ίδιο αριθμό σελίδων. 50 περίπου σελίδες αναλογούν. Όχι άλλες περισσότερο και άλλες λιγότερο. Δεχτήκαμε και συμφωνήσαμε βέβαια ότι η ποίηση που θα υπάρχει στις ανθολογίες αυτές δεν θα είναι προγενέστερη του 1800. Δηλαδή θα περιλαμβάνονται μόνο ποιητές μετά το 1800, δηλαδή ποιητές των 2 τελευταίων αιώνων. Γιατί θα πήγαινε πάρα πολύ σε μια τέτοια ανθολογία να πάμε και στα προηγούμενα χρόνια στο παρελθόν. Λοιπόν, κάθε χώρα λοιπόν θα έχει τον ίδιο αριθμό σελίδων, περίπου 50 σελίδες σε κάθε σελίδα. Δεύτερον, στην ανθολογία αυτή θα προτάσετε ένα απόσπασμα από τον Θούριο του Ρήγα, ένα βιογραφικό του σημείωμα και ένα πορτρέτο. Φυσικά, διότι ο εμπνευστής όλης αυτής της βαλκανικής και ο πρωτεργάτης αυτής της βαλκανικής συνεργασίας ήταν ο Ρήγας. Αυτό το είχαν δεχτεί οι πάντες, όλοι οι βαλκανικές αντιπροσωπείες και βέβαια και οι Τούρκοι ακόμα στο πρώτο του στάδιο.
Θα κάνω μια μικρή παρένθεση, να σας πω την ευχαρίστησή μου που είδα σήμερα και που βλέπω συνεχώς στις αφίσες το όνομα του Ρίγα να γράφεται με το σωστό τρόπο. Αναφέρθηκε σε αυτό και η κυρία Φραντζή. Ο Ρίγας βέβαια είναι ένας και μόνος. Είναι ο Ρίγας. Δεν έχει ανάγκη από επίθετο. Αλλά αν θέλαμε να του βάλουμε ένα επίθετο, θα πρέπει να του δώσουμε το επίθετο με το οποίο υπέγραφε ο ίδιος. Έχουμε τη γραφή του, δόξα τω Θεώ, πολλές φορές υπογράφει Ρίγας ο Βελεστινλής. Έτσι λεγόταν ο άνθρωπος. Το Φεραίος είναι βέβαια, παρά το γεγονός και ότι ο ίδιος ενδιαφερόταν για τα αρχαία τοπονύμια, αλλά το Φεραίος είναι ένα όνομα που του δώσανε πολύ περισσότερο στον 19ο αιώνα οι Καθαριδουσιάνοι, θέλοντας κατά κάποιο τρόπο να τον επισημοποιήσουν και να του δώσουν ένα λογιότερο όνομα αρχαιοελληνικό περισσότερο. Αλλά ο ίδιος υπογράφει Βελεστινλής. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να τον λέμε Φεραίο όταν έχει ένα όνομα που μας έχει δώσει το όνομα του καθαρό. Βελεστίνο είναι το χωριό του, έτσι λεγόταν, έτσι λέγεται και με το οποίο είναι. Λοιπόν, μετά το θούριο του Ρίγα, σκεφτήκαμε ότι θα υπήρχε και ένας άλλος συνδετικός δεσμός. Ο Ρίγας είναι το πρόσωπο που ενώνει τους βαλκανικούς λαούς, σαν προτεργάτης αυτής της ενότητας, αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Μια πολιτισμική παρακαταθήκη. Είναι ένα γνωστό ποίημα που το έχουμε και εμείς, αλλά το έχουμε και όλοι οι βαλκανικοί λαοί. Το τραγούδι του νεκρού αδερφού. Σκεφτήκαμε λοιπόν ότι σε κάθε ανθολογία μπαίνει, θα προτάσετε μετά το πορτρέτο του Ρίγα, το βιογραφικό του σημείωμα, το τραγούδι του νεκρού αδερφού σε όλες αυτές τις γλώσσες και σε όλες αυτές τις παραλλαγές. Πραγματικά είναι πάρα πολύ ωραίο να δει κανείς το τραγούδι του νεκρού αδερφού σε όλες τις βαλκανικές γλώσσες, διαφοροποιημένο βέβαια, με διαφορετικό τρόπο, αλλά με πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Βλέπετε ότι είναι μια συγγένεια, ένας συγγενικός πολιτισμικός δεσμός που συνδέει τους βαλκανικούς λαούς. Προτάσετε λοιπόν το τραγούδι του νεκρού αδερφού. Προτάσετε ύστερα και κάτι άλλο. Ένα χρονολόγιο. Χρειάζεται σε κάθε ανθολογία να υπάρχει ένα χρονολόγιο με τα σημαντικότερα γεγονότα από το 1800 που αρχίζει η ανθολογία ως σήμερα. Ως τις μέρες μας πραγματικά είναι σημείωμα πότε έγινε η Επανάσταση, πότε έγινε το τάδε, γεγονός, το τάδε κλπ. Ώστε να ξέρουμε ακριβώς λίγο πολύ τις βασικές χρονολογίες από την ιστορία κάθε μιας από τις βαλκανικές χώρες. Υπάρχει βέβαια και κάτι άλλο. Η ανάγκη βέβαια, αφού μιλάμε για ποίηση, να υπάρχει και μια εισαγωγή σε κάθε ανθολογία με μια εισαγωγή, ένα εισαγωγικό κείμενο για την ποιητική εξέλιξη της κάθε χώρας. Και βέβαια, από εκεί και πέρα να υπάρχουν τα ποιητικά κείμενα, η ανθολόγηση των ποιητών και να υπάρχουν οι φωτογραφίες των ποιητών ή τα πορτρέτα. Στον Κάλβο, επί παραδείγματι, δεν έχουμε πορτρέτο, είναι ο μόνος ποιητής δικός μας, βέβαια, που δεν έχουμε κανένα πορτρέτο, ούτε καμία φωτογραφία φυσικά, ούτε τίποτε άλλο. Και να υπάρχουν βέβαια και σύντομα εργοβιογραφικά σημειώματα. Αυτοί ήταν οι κανόνες που τηρούνται, οι οποίοι συμφωνήθηκαν από όλες τις επιτροπές αυτές και οι οποίες κατά κάποιο τρόπο τηρήθηκαν. Θα με ρωτήσετε βέβαια εδώ πέρα, όλοι αυτοί οι όροι τηρήθηκαν πραγματικά από άλλους. Στο σύνολο τους θα έλεγα ναι, αλλά με ορισμένες παραλλαγές. Επί παραδείγματι, ως προς το τι σημαίνει ένα εισαγωγικό κείμενο για την ποίηση της κάθε χώρας, δεν είναι κάτι που μπορούμε όλοι με κοινή συμφωνία να το διαγράψουμε. Ο καθένας, η κάθε δηλαδή αντιπροσωπεία, γράφει αυτή την εισαγωγή με τον τρόπο που θέλει. Υπήρξαν βέβαια ορισμένα ζητήματα, άλλα που προέκυψαν και ορισμένα μικροπροβλήματα που ξεπεράστηκαν. Σας είπα το μεγαλύτερο πρόβλημα που δεν ξεπεράστηκε ήταν η αποχώρηση των Τούρκων. Αυτό ήταν τελικά.
Τα άλλα διευθετήθηκαν κατά κάποιο τρόπο. Επί παραδείγματι, υπήρχαν ορισμένοι που το χρονολόγιο τους θέλουν να με επιδείξουν την ιστορία τους και πριν από το 1800. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, κάπου παραβαίνονται τα χρονολογικά όρια πολλές φορές. Υπήρχαν κάποιες τέτοιες μικροδιαφορές, θελημένες ή αθέλητες, αλλά τα εμπόδια ξεπεράστηκαν. Τελικά τα εμπόδια ξεπεράστηκαν, η αρχαιολογία ολοκληρώθηκε, κυκλοφόρησε η ελληνική έκδοση, η οποία εξαντλείται και θα ξανατυπωθεί πάλι, κυκλοφόρησε η αλβανική, ετοιμάζεται η ρουμανική τώρα και η βουλγαρική. Ναι. Λοιπόν, επομένως το έργο είναι ολοκληρωμένο και βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη, είναι ζήτημα χρόνου και κυκλοφορήσει σε όλες τις γλώσσες. Ξέρουμε ότι στις γλώσσες που κυκλοφόρησαν υπήρξαν πάρα πολύ θετικά σχόλια και πάρα πολλές συζητήσεις, γιατί πραγματικά είναι μια δουλειά χρόνου, μια δουλειά σοβαρή, που έγινε με κάθε δυνατή προσοχή σε όλα τα ζητήματα. Όχι ότι δεν υπήρξαν δυσκολίες, υπήρξαν τεράστιες δυσκολίες, τις οποίες, όπως σας είπα, τις αντιμετώπισε κατά κύριο λόγο ο Χρήστος ο Παπουτσάκης, ο οποίος ήταν ο εκπρόσωπός μας, έκανε ταξίδια σε όλες αυτές τις βαλκανικές χώρες και είχε τη συνεννόηση με τις κατατόπους επιτροπές, τις εθνικές επιτροπές που είχαν γίνει σε κάθε χώρα, με συναδέλφους από όλες τις άλλες χώρες. Λοιπόν, ο συνδετικός μας τύπος ήταν ο Χρήστος ο Παπουτσάκης, που συνοδευόταν βέβαια πάρα πολλές φορές από την συντονίστρια. Το συντονιστικό ρόλο έπαιξε μαζί με τον Χρήστο του Παπουτσάκη και η Άντια Φραντζή και η κυρία Φραντζή, που κάθεται δίπλα μου αυτή τη στιγμή. Ότι χρειάζεται βέβαια να μιλήσουμε και για τον ρόλο και την προσπάθεια αυτή. Οι δυσκολίες λοιπόν ήταν αρκετές. Δυσκολίες οικονομικές πριν. Χρειάστηκε σε όλα αυτά τα πράγματα να βρεθούν λεφτά, να γίνουν προσπάθειες, να χρηματοδοτηθούν όλες αυτές οι προσπάθειες. Υπήρξαν προβλήματα και πολιτικά από τις χώρες αυτές. Επί παραδείγματι, το γεγονός ότι με τους Σκοπιανούς είχαμε πάντοτε προβλήματα, όπως έχουμε πάντα. Τη στιγμή που δεν έχουμε ένα όνομα ακόμα, το πράγμα είναι διφορούμενο, από εκεί και πέρα ήθελαν να ονομάζονται Μακεδόνες, ήθελαν να ονομάζονται Δημοκρατία της Μακεδονίας κλπ. Λοιπόν, από εκεί και πέρα λοιπόν είχαμε τέτοια προβλήματα, τα οποία τα καταλαβαίνουμε να πούμε κλπ, τα οποία υπάρχουν και θα υπάρχουν όσο υπάρχουν και οι καταστάσεις δεν έχουν λυθεί οπωσδήποτε. Αλλά υπήρχε και μια πολύ σημαντικότερη δυσκολία έξω από όλα αυτά τα πράγματα. Η σημαντικότερη δυσκολία ήταν η εξής. Ότι ενώ όπως ξέρετε για όλες τις άλλες χώρες, για όλες τις ευρωπαϊκές γλώσσες, υπάρχει πληθώρα μεταφραστών. Πρώτα υπάρχει μια πληθώρα ανθρώπων που ξέρουν τις διάφορες ευρωπαϊκές γλώσσες. Το πράγμα δεν ήταν τόσο εύκολο σχετικά με τις βαλκανικές γλώσσες. Δεν είναι τόσο εύκολο να βρεις αξιόλογους μεταφραστές για τις βαλκανικές γλώσσες. Η δυσκολία που υπάρχει, η βασική, είναι βέβαια ότι η επικοινωνία της ποίησης γίνεται μέσω της γλώσσας και οι βαλκανικές γλώσσες δεν είναι τόσο προσιτές. Δεν υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που ξέρουν βουλγαρικά, ρουμανικά, αλβανικά, σλαβομακεδονικά κλπ. Να κάνουν τις μεταφράσεις αυτές, να τις ελέγξουν τις μεταφράσεις αυτές. Εδώ ήταν η μεγαλύτερη δυσκολία. Και θα έλεγα ότι υπάρχει και μια ελπίδα. Για να μην μιλήσω μόνο για τις δυσκολίες, θα ήθελα να μιλήσω και για μια ελπίδα που τη συμμερίζομαι απολύτως. Ότι η δουλειά μας αυτή όχι μόνο θα ανοίξει το δρόμο και για άλλες μελλοντικές εργασίες, παρόμοιες ή διαφορετικές,
θα ανοίξει τον δρόμο. Είναι πραγματικά ένα πρώτο έργο που θα ανοίξει τον δρόμο για μια συνεννόηση, για μια γνωριμία, για μια επαφή με τους γείτονές μας, αλλά ίσως θα δημιουργήσει και ένα ενδιαφέρον και για τις χώρες αυτές και για τις γλώσσες αυτές. Να υπάρξουν περισσότεροι άνθρωποι που να μαθαίνουν ακριβώς αυτές τις γλώσσες, τώρα που η επικοινωνία είναι πολύ πιο άνετη με τις χώρες αυτές. Από αυτή την άποψη λοιπόν, αυτές οι δυσκολίες ξεπεράστηκαν και θα έλεγα ότι ξεπεράστηκαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Μπορώ να πω ότι το αποτέλεσμα, παρά το γεγονός ότι ποτέ δεν μπορεί κανείς να είναι απόλυτα ικανοποιημένος, όταν είναι από μέσα και έχει παρακολουθήσει από κοντά όλες αυτές τις δυσκολίες, αυτή η υπέρβαση των εμποδίων είναι κάτι που δημιουργεί εν τέλει μια ορισμένη αισιοδοξία. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι οι στόχοι της δουλειάς αυτής ήταν πολλοί. Πριν από όλα θέλαμε η ανθολογία αυτή της βαλκανικής ποίησης, ο έμος, να είναι μια πράξη φιλίας και συνεργασίας. Να είναι ένα χέρι που απλώνουμε σε όλους τους γείτονές μας ανεξαιρέτως για να έχουμε καλές επαφές με τους γείτονές μας. Αυτό το πράγμα είναι απαραίτητο. Δεν είναι μονάχα ένα πολιτικό αίτημα, είναι ένα ανθρωπιστικό και είναι ένα πολιτισμικό αίτημα. Είχε δίκιο ο Βούλγαρος ποιητής, ο Γκέτσεφ, που ονόμασε το κείμενο του «Να γνωρίσουμε πριν μιλήσουμε». Δεν μπορούμε να μιλάμε για πράγματα, για λαούς, για ανθρώπους που δεν τους ξέρουμε. Πρέπει πριν από όλα υπάρχει η ανάγκη μιας γνωριμίας. Πρέπει να γνωριστούμε καλύτερα με τους γείτονες μας. Υπάρχουν λοιπόν λόγοι πολιτικοί, υπάρχουν λόγοι ανθρωπιστικοί, υπάρχουν λόγοι επιστημονικοί. Επίσης, οι επιστήμονες. Όταν η ιστορία μας, όταν η κουλτούρα μας, όταν η ζωή μας μπερδεύεται κατά κάποιο τρόπο με τους γείτονες μας, συνδέεται με τους γείτονες μας, θα ήταν αδιανόητο να πούμε ότι αδιαφορούμε για τους ανθρώπους που βρίσκονται γύρω μας, με τους ανθρώπους που έζησαν οι πρόγονοι μας, με τους ανθρώπους με τους οποίους θα ζήσουν και τα παιδιά μας. Γιατί δεν είναι πάρα πολύ εύκολο βέβαια να πάρεις στην Ελλάδα και να την πας κοντά στη Φιλανδία ή κοντά στην Ελβετία. Η Ελλάδα θα μείνει εδώ που είναι με αυτούς τους ανθρώπους. Θα ζήσουν και το μέλλον μας είναι σε αυτό το χώρο. Από αυτή λοιπόν την άποψη θα έλεγα ότι η εργασία αυτή προσπαθεί να εκπληρώσει, να ανταποκριθεί σε μια σειρά από αιτήματα και νομίζω ότι ανταποκρίθηκε χωρίς καμία προσωπική φιλαρέσκεια, χωρίς καμιά περηφάνεια. Μπορούμε να πούμε ότι έγινε ό,τι μπορούσε καλύτερο να γίνει. Δεν έγινε το τέλειο, αλλά αυτό που έγινε λίγο δεν είναι. Και εδώ θα ήθελα να σταματήσω και να σας ευχαριστήσω πολύ για την προσοχή σας. Εγώ και ο κύριος Πάνος Σταματόπουλος θα διαβάσουμε μερικά ποίηματα από την εξαιρετική κοινωνία. Και ξεκινάω με ένα ποίημα του Αλβανού Τριτερό Αγκόλη σε μετάφραση Ανδρέα Ζαρβαλά. Ο Σοφράτης της Ιστορίας. Να ρωτήσετε γιατί μου είπαν ότι από μακρύ είχαν ιστορία. Τον βάλαν τον Σοφράτη της Ιστορίας στη μέση και στριμώχνονταν όλοι να λάβουν θέση. Κοιτάζουν τις μερίδες μαλλί στο ρομάτι, τσιγκούνιδες, λέμαρτοι, μεταπράτες, ραφινάτι. Μα καφέ, στο πόδι η ιστορία τους προσφέρει και τους λέει συγκρατημένοι με υψωμένο το χέρι. Συγγνώμη, μα προσμένω στην τραπεζαρία αυτούς που αλήθεια φτιάχνουν ιστορία. Άνοιξη στο κημητήρι του Σερβοβόσνιου Ηλία Λάγκη. Στην μετάφραση Ηλία Λάγκη και Ερμήνης Ανατούλοβιτς. Ελθά δεκείται ένας τάκαρος, που σκόταψε σε έναν ούτο, που σκόταψε σε έναν Σλάβο,
Τους κόνταψε σε ένα φράγκο, τους κόνταψε σε ένα γόντο. Ανατολικό που σκόνταψε. Άπαντες. Άπαντες κοντάψαν. Απόμεινε μόνο ένα σαν μια μύθη. Ένα κυκλάκι. Ένα αεράκι. Απαλόσιτο. Αερινό. Νιρβάνα. Του Βούλγαρου Πέιο Γιαβόρου σε μετάφραση Δημήτρη Άλλου. Κοιμούνται τα αιώνια τα πέρδα νερά, μα δεν φωτάνε μέσα τους η ένα στην ουρανή. Εμπρός σερεύει αμήλικτα που πάσχουν φοβερά, ανύπνοτοι γυρίζουν με οχρή και πελιμνή. Κοιμούνται τα αιώνια τα τρίσβαθα νερά, επάνω τους οι ορίζοντες δεν σκύβουν σκοτεινοί, μα οι απελπισμένοι βλέπουμε μπροστά μας συμφορά και ρίχνουμε το βλέμμα μας εκεί τριγυρινή. Νερά αιώνια, δροσερά, κρυστάλλινα, βαθιά, απίθμενα, καλεστικά, νερά παντοτινά, μα μπρος τους από το φόβο μας η λείψα τυραννά και στέκομαι ανήμπορη με χείλη φλογερά. Πέτρινο ανούρισμα του Σέρβου Στέβαν Ραΐτσκοβιτς, σε μετάφραση Δημήτρη Κοσμόπουλου και Ισμήνης Ραντούλοβιτς. Πέτρινο ανούρισμα. Κοιμηθείτε εκεί που βρεθήκατε, πικροί καλοί στον κόσμο αλλοπαρμένοι, με χέρια στο χορτάρι, με στόματα στο νήσιο, σεις ματωμένοι, σεις ερωτευμένοι. Σκεπαστείτε με το γαλάζιο πέτρινο όνειρο, σεις ζωντανοί, εσείς οι αύριο σκοτωμένοι. Εσείς νερά μου μελανά, μέσα στον κάτασπρο ναφρό και τα νησμένα μου κιοφίδια στο κενό. Στάσου φυτό και μη μ' αρένεσαι. Όπως οι πέτρες, νεκρολούλουδά μου κοιμηθείτε. Οι τεθλιμμένοι, οι κουρασμένοι, κοιμηθείτε. Ω τελευταίο πουλί, προς τα εμένα γύρισε, τούτο το όνομα και ράγισε το σιγανά. Και έπειτα στον αγέρα γίνε πέτρα. Ο Φλοιός, του Ρουμάνου Τσέλου Ναούμ, σε μετάφραση Βίκτορα Ιβάνοβιτς. Η πόλη είχε ένα μόνο σπίτι. Το σπίτι είχε μία μόνο κάμαρη. Η κάμαρη είχε ένα μόνο τοίχο. Ο τοίχος είχε μόνο ένα ρολόι. Το ρολόι είχε ένα μόνο δίχο. Εν τω μεταξύ τα παιδιά μεγάλωναν και έκαναν μία ερώτηση μόνο. Ενώ οι μεγάλοι έκπληκτοι και υπέροχοι μίκριναν όλο ένα χαμογελαστή. Υπερφύαρο λάθος του Σέρβου Βάσκο Πόπα σε μετάφραση Έλλης Κοπετέα. Ήταν κάποτε ένα λάθος, τόσο αστείο, τόσο μικρό, που η είδηση δεν το έπαιρνε κανείς. Το ίδιο δεν ήθελε τον εαυτό του, ούτε να τον βλέπει, ούτε να τον ακούει. Γιατί σοφίστηκε μπας και αποδείξει πως κατά βάθος δεν υπήρχε. Σοφίστηκε τον χώρο, για να βολέψει μέσα του τις αποδείξεις. Και τον χρόνο, για να του φυλάει τις αποδείξεις. Και τον κόσμο, για να του κοιτάει τις αποδείξεις. Όλα όσα σοφίστηκε δεν ήταν ούτε τόσο αστεία, ούτε και τόσο μικρά. Αλλά φυσικά ήταν λάθος. Αν μπορούσε να γίνει κι αλλιώς. Ψάχνω για το όνομά μου δρόμο, του Βόσνιου Ιζεκ Σαράιλιτς, σε μετάφραση Ηλία Λάγιο και Ισμήνη Ραντούλοβιτς. Ψάχνω για το όνομά μου δρόμο. Περπατώ στην πόλη που γεννήθηκα, στις νιώτης μου την πόλη. Ψάχνω για το όνομά μου δρόμο. Άπλετες θορυβώδεις πολυσύχναστες λεωφόροι, τις παραχωρώ ευχαρίστως στους μεγάλους άντρες της ιστορίας. Εξάλλου, τι έκανα εγώ όσο κυλούσεν ορούς της ιστορίας. Εγώ απλώς εσέναν αγαπούσα. Έναν ασήμαντο δρομάκο ψάχνω, καθημερινό κοινότατο. Έναν δρομάκο στον οποίο απαρατήρητοι, αόρατοι από τον κόσμο, θα μπορούμε και μετά θάνατον να κάνουμε ήσυχη τη βόλτα μας. Καταρχήν ο δρομάκος μας δεν χρειάζεται να έχει και πολύ πράσινο, δεν χρειάζεται καν να έχει δικά του πουλιά. Ένα, αυτό μετράει. Από τον κάθε διώκτη τους σε τούτον τον δρομάκο να βρίσκουν άσυλο και ο άνθρωπος και ο σκύλος. Δεν λέω, όμορφα θα ήταν και θα μ' άρεσε να είναι πλακόστρωτος. Αλλά εν τέλει, δευτερεύουν το Θεό. Το θεωρώ.
Όμως, ετούτο το σημαντικό, το κύριο, αυτό μετράει πιο πολύ. Στον δρόμο που θα φέρει το όνομά μου, ποτέ του και κανένα να μην έβρει συμφορά. Ο Μάστορας και η γέφυρα, του Λαγομακεδόνα Άντε Πόκοφσκι, σε μετάφραση Βικτόριας Θεοδόρου. Όταν τελείωσε η γέφυρα, όταν υψώθηκε το τόξο πάνω από τις όχθες, κάθισε ο Μάστορας για να ξεκουραστεί. Τη γέφυρα για να αγοράσει. Είναι όμορφη, σαν πουλί. Είναι όμορφη, είπε μετά, σαν το πουλί στο φεγγαρμά. Τα πουλιά χάνονται. Η πτήση τους ποτέ. Κάθισε λίγο ακόμα και έφυγε. Κάποτε, όταν η γέφυρα έμεινε μόνη, ένιωσε βαθιά πηγή να βγαίνει του Μάστορα η φωνή. Τι κρύο που έκανε κάτω στην ιστορία, τι κρύο στον ουρανό όταν δεν πετούν πουλιά. Έτριξε τότε η γέφυρα, συγκλονίστηκε από το ψύχος της αυγής. Ευτυχισμένοι βάρκοι τους Λαγομακεδόνα Ράντοβαν Παύλовσκι, σε μετάφραση Βάσκου Καρατζά. Ήταν άλλοι καιροί τότε, άλλοι καιροί. Ίδιοι μάστορφοι που κατοικούσαν στην αρχαία περιοχή, ανάμεσα στους σκουλπούς και στους στόχους, ξεχασμένοι από το Θεό. Τους κρατάμε στη μνήμη εμείς, ισχυρή καταστροφής που τους γέννησε η νύχτα, εκλειστές και βράδες, η σέλα του σπίτιους. Άβαλοι, Άντιοι, Ούδοι, Τάταροι, Πετσενέγοι, Δαρβάνοι, σπάρθηκαν από τον ουρανό και φύδρωσαν από τη γη. Νορμανδοί, Λιβανοί, Πέονες, φυλές με τόξα και βέλη, με ρεπάνι και λίπνο. Γη ανάμεικτη με μαύρο και κόκκινο χώμα, και έκτισαν μια πόλη με πέτρα και λάσπη, με πύργους, με στρατώνες, με θέατρα, στον σκουπών, τις στέγες. Ξέσπασαν όλες οι θύελες του κόσμου. Τη νύχτα τις μαζεύαμε σε λεκάνη και πριν πέσουμε για ύπνο, σε μπόρα νυχτερινή λουζόμαστε. Και καθαροί από κάθε κακό, γινόμασταν επίσημα σαν να πηγαίνουμε σε άλλο ουράνιο βασίλειο. Ούτε ο Θεός δεν αγαπά αυτόν τον τόπο όσο τον αγαπούμε εμείς. Γυρίσαμε από τον ουρανό με φλογέρες για να πάμε στη βοσκή του σκοπάδι. Ήταν άλλοι καιροί τότε. Ήταν όλοι μαζί, μεταξύ μας. Είμαστε ευτυχισμένοι βάρβαροι. Τελευταίο αφήσαμε ένα ποίημα από Φιλέλλη του Καβάκη. Την χάραξη φρόντισε τεχνικά να γίνει. Έκφραση σοβαρή και μεγαλοπρεπής. Το διάδημα καλύτερα μάλλον στενό. Εκείνα τα χαρτιά των Πάρθων δεν μ' αρέσουν. Η επιγραφή ως σύνηθες ελληνικά. Όχι υπερβολική, όχι πομπόδης. Μην τα παρεξηγήσει ο Αντίπατος που όλους καλείς και μηνά στη Ρώμη. Αλλά όμως βέβαια τιμητική. Κάτι πολύ εκλεκτό από το άλλο μέρος. Κανένας τρισκοβόλος, έφηβος, ωραίος. Προπάντων σε συστήνω να κοιτάξεις, συντάσπει προς Θεού να μην λησμονηθεί, μετά το Βασιλεύς και το Σωτήρ να χαραχθεί με γράμματα κομψά, Φιλέλλη. Και τώρα μη με αρχίσεις σε θεολογίες, τα που οι Έλληνες και που τα ελληνικά, πίσω από τον Ζάμπρο εγώ, από τα φράγα τα πέρα. Τόσοι και τόσοι βαρβαρότεροι μας άλλοι, αφού το γράφουν, θα το γράψουμε κι εμείς. Και τέλος, μην ξεχνάς που ενίοτε μας έρχονται από τη Συρία σοφιστές και στιχοπλόκοι και άλλοι μας σπούδαστοι, ώστε ανελλήνιστοι δεν είμαι καθαρό. Αυτά.